Έχω 3 τεράστιες σακούλες primer να σας δείξω. Έχω πάρει και κάποια πράγματα από TK Maxx, οπότε πάμε να ξεκινήσω. Αρχικά θέλω να σας πω ότι είναι φθινοπορεινά ως επιτοπλίστων. Ψώνισα για εμένα, ψώνισα για το σπίτι, ψώνισα για το μικρό. Ο Γιώργος έμεινε λίγο παραπονεμένος, αλλά κάθε φορά που ψωνίζω στο Γιώργο απλά καταλήγουμε να μην τα φοράει ποτέ, να μένουμε το ταπελάκι μέσα στην ντουλάπα. Δεν ξέρω πόσες ταυτίζεστε μαζί μου, οπότε δεν ψωνίσαμε για τον Γιώργο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Βρήκα και αρκετές προσφορές. Για όσοι δεν γνωρίζετε, εγώ δουλεύω στα Primark, οπότε γενικότερα είναι και λίγο κακό αυτό, γιατί ουσιαστικά ένα μέρος του μισθού μου κάθε μήνα πηγαίνει εκεί, αλλά χαλάλι. Θα ξεκινήσω νομίζω με τα είδη σπιτιού από Primark, τα οποία και ξετρελάθηκα. Αν και φέτος δεν ξέρω κατά πόσο θα προλάβουμε να στολίσουμε φθινοπορεινά, γιατί ξεκινάμε ανακαίνιση τον άλλο μήνα στο σπίτι μας και θα γίνεται λίγο ο πανικός ο ίδιος εδώ μέσα, αλλά θα δούμε πώς θα πάει. Αρχικά πήρα αυτήν εδώ τη μαξιλάρα, γιατί νομίζω ότι θα ταιριάζει και πάρα πολύ με τα χρώματα που έχω σκοπό να κάνω το σαλόνι, που έχει πάνω και τις κολοκύθες. Αυτή εδώ, παιδιά, είχε 8 pound, δηλαδή γύρω στα 9,50. Επίσης βρήκα και αυτά εδώ τα σπιτάκια και μου άρεσαν πάρα πολύ. Είναι με LED φωτάκια μέσα, οπότε θα ανάβουν και σκέφτηκα να τα βάλω έτσι στην κουζίνα, στο παράθυρο. Θέλω να πάρω και μια γυρλάντα με φύλλα φθινοπορεινά, πιστεύω ότι θα δείξει πάρα πολύ ωραία. Ίσως θα τα έβαζα και στην τηλεόραση στο έπιπλο, αλλά με το μικρό δεν μπορούμε να στολίσουμε εδώ πέρα, οπότε νομίζω στο παράθυρο μια χαρά θα είναι της κουζίνας. Αυτά εδώ, παιδιά, είχαν 8 pound τα 3. Το ίδιο δηλαδή γύρω στα 9,5 ευρώ. Πήρα για το σπίτι αυτά εδώ τα πετσετάκια για την κουζίνα, για να στολίσουμε για φθινόπωρο. Αυτά εδώ ήταν ακριβούτσικα, είχαν 5 pound τα 2, αλλά μου άρεσαν και τα πήρα. Και τέλος, παιδιά, πόσο τέλεια αυτή η παπλωματοθήκη, μου άρεσε πάρα πολύ, είναι έτσι καρό και έχει και πράσινο από την άλλη πλευρά, οπότε φαντάζομαι θα φαίνεται πολύ ωραίο όταν γυρνάει το τελείωμα της παπλωματοθήκης. Έχει και 2 μαξιλαροθήκες μέσα, είναι το Super King Size, το πιο μεγάλο μέγεθος, και έχει 15 pound, πάρα πολύ καλή τιμή. Είναι το ύφασμά του σαν αυτά τα πικέ, τα κουβερτάκια, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Φανταστείτε ότι την είδα στο κατάστημά μας που δουλεύω εγώ και είχε τελειώσει το size που ήθελα, το μέγεθος, και παιδιά την παρήγγειλα και έκανα click and collect, οπότε ήρθα στο κατάστημα και την πήρα από εκεί. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και νομίζω τελειώσαμε και με τα είδη σπιτιού. Πάμε λίγο να περάσουμε στα πράγματα που πήρα για το μικρό, γιατί την έχω πατήσει αρκετές φορές στο παρελθόν. Φεύγουμε να πάμε Ελλάδα και επιστρέφουμε από Ελλάδα και έχει έρθει για τα καλά το φθινόπωρο και κάπως δεν έχω ρούχα για να βάλω στο μικρό, γιατί είναι έχω μόνο τα καλοκαιρινά του. Γιατί καταλαβαίνετε, συνεχώς τώρα μεγαλώνει, αλλάζουμε νούμερα, οπότε δεν έχω κάτι από πέρυσι π.χ. Και λέω φέτος θα οργανωθείς, θα ψωνίσεις κάποια πράγματα, να έχει το παιδί ρούχα τουλάχιστον όταν γυρίσουμε, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα γυρίσουμε από Ελλάδα τέλη Σεπτέμβρη και θα είναι full φθινόπωρο εδώ πέρα, οπότε του πήρα έτσι αρκετά πραγματάκια. Και ρε παιδιά, λένε και καλά ότι δεν μπορείς να ντύσεις τα αγοράκια ωραία και ότι μόνο τα κοριτσάκια, ας πούμε, μπορείς να τα ντύσεις όμορφα, και το ακούω γιατί έχουν έτσι πιο ζωηρά χρώματα και φορεματάκια και αυτά, αλλά δείτε λίγο τι πήρα στο μικρό, γιατί ξετρελάθηκα. Λοιπόν, του πήρα αρχικά αυτό εδώ το σετάκι. Αυτό είναι το παντελόνι που έχει πάνω έτσι αεροπλανάκια, ελικοπτεράκια κτλ. Και αυτό εδώ είναι το φουτεράκι του από πάνω. Αυτό, παιδιά, είχε 8 pound το set, οπότε εκεί γύρω στα 9,5 ευρώ. Θέλω λίγο να δείτε και να μου πείτε αν έχετε δει ωραιότερες ζακέτες στη ζωή σας, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι έχω δει. Και οι δύο που πήρα. Αρχικά πήρα αυτήν εδώ που είναι έτσι λίγο πιο χοντρή, που είναι δεν είναι fleece, δεν ξέρω τώρα πώς να περιγράψω το ύφασμα. Παιδιά, ξετρελάθηκα. Πόσο όμορφη είναι αυτή η ζακέτα. Την πήρα 10 pound.
αρκετά χοντρή, δηλαδή πιστεύω το φθινόπωρο θα μας βολέψει μια χαρά. 10 pound, δηλαδή γύρω στα 11,5 ευρώ. Πόσο ωραία! Οπότε την πήρα κατευθείαν, την είχε και σε άλλα χρώματα, την είχε και σε ένα πράσινο. Αλλά αυτό τώρα νομίζω ότι ταιριάζει με όλα, οπότε πήρα το beige. Και δείτε λίγο και αυτό το fleece. Αυτό είναι έτσι λεπτούλι. Δείτε εδώ. Πόσο τέλειο είναι για να το φορέσει έτσι πάνω από ένα μπλουζάκι για να πάμε μία βόλτα ή οπουδήποτε, με ένα κάργο παντελόνι. Πόσο ωραίο είναι τώρα αυτό. Εντάξει, ξετρελάθηκα. Αυτό είχε 6 pound, δηλαδή γύρω στα 7 ευρώ. Τίποτα. Οπότε του πήρα αυτό. Επίσης του πήρα αυτό εδώ που είναι σαν κάργο με τις τσέπες, μαύρο παντελόνι, αλλά ουσιαστικά είναι φόρμα. Και αυτό, παιδιά, του το πήρα 7 pound. Του πήρα άλλο ένα σετάκι φορμούλες, Paw Patrol, αυτήν εδώ την γκρι με το φουτεράκι της από πάνω, 5 pound το σετάκι αυτό. Του πήρα και ένα γαλάζιο απλό σετ φόρμες, αυτή είναι εδώ και αυτή είναι εδώ, έχει και το φερμουάρ. Εντάξει, πολύ ωραία. Δηλαδή τώρα μην μου πείτε ότι δεν είναι ωραία αντισήματα αυτά για αγοράκι, γιατί δεν ξέρω, εγώ ξετρελάθηκα. Αυτή εδώ είχε 5 και αυτή το σετ. Θέλω λίγο να δείτε πιτζάμες που του πήρα. Του πήρα αυτό εδώ το σετ με το Spider-Man. Πόσο τέλειο, έχει τα κουμπάκια μπροστά, γκρι, δεν ξέρω, τρελάθηκα. Μου άρεσε πάρα πολύ, βέβαια το πήρα 2-3 και νομίζω ότι θα του πέσει λίγο μεγάλη, αλλά εντάξει, οκ, είναι πιτζάμα, ελπίζω απλά να μην του πέφτει το παντελόνι. Αυτή είχε 10, γιατί είναι Spider-Man, αλλά την πήρα γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Του πήρα ένα μπουφάν, έτσι λίγο πιο χοντρό για να έχει, γιατί δεν ξέρω και πόσο κρύο μπορεί να έχει όταν επιστρέψουμε. Ένα απλό μαύρο μπουφάν με κουκούλα, τίποτα το συγκλονιστικό. Αυτό ήταν στα 10, δηλαδή 11,5 ευρώ. Δηλαδή, ειδικά στα παιδικά, παιδιά, οι τιμές στα Primark είναι εξευτελιστικές. Και δεν ξέρω, θεωρώ ότι είναι και λίγο χαζομάρα να πηγαίνεις να δίνεις πολλά χρήματα σε παιδικά ρούχα, τα οποία δεν θα τα βάλει αντικειμενικά πάνω από 2 μήνες, 3. Οπότε, εγώ ψωνίζω full από Primark. Καλά, έτσι και αλλιώς επειδή δουλεύω εκεί, αλλά ειδικά και τώρα με το μικρό. Πήρα ένα μπλε αμάνικο μπουφανάκι, το οποίο αυτό δεν έχει τιμή, έχει βγει το καρτελάκι του. Πρέπει να έχει γύρω στα 5-6 pound, δεν είχε παραπάνω. Και κάπου εδώ τελειώνουμε με τα ρούχα του μικρού και θα περάσουμε στα ρούχα που έχω πάρει για εμένα. Και είμαστε ακόμα σε Primark, έτσι δεν έχουμε προχωρήσει σε TK Maxx, κάτι άλλο. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε τι έγινε. Εγώ είμαι team manager στα Primark και το department που εγώ έχω αναλάβει είναι το γυναικείο κομμάτι. Στο γυναικείο είμαστε 3 συνολικά, δεν είμαι μόνη γιατί είναι τεράστιο. Και είχα τη φαϊνή ιδέα λοιπόν να κάνω μία αναδιοργάνωση στο stockroom, στην αποθήκη μας τέλος πάντων. Γιατί γενικότερα έτσι μου αρέσει, είμαι πολύ οργανωτικός άνθρωπος, θέλω να είναι όλα σε τάξη, οπότε ήθελα να πάω να οργανώσω την αποθήκη μας. Και βρήκα θησαυρούς. Και λέω βρήκα θησαυρούς γιατί βρήκα πράγματα τα οποία ήταν παλιά και δεν είχαν ανέβει ακόμα. Ήταν παλιά, είχαν ξεμείνει κάπου κάτω ρούχα και τα βρήκα σε εξευτελιστικές τιμές και θα ξεκινήσω ευθύς αμέσως. Αρχικά πήρα αυτό εδώ το γαλάζιο πουλοβεράκι, το οποίο έχει μέσα και μαλλί. Αυτό είναι από την Edit συλλογή του Primark. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Edit συλλογή είναι λίγο έτσι πιο καλή ποιότητα, μου θυμίζει αρκετά Zara. Το συγκεκριμένο έχει μέσα και μαλλί, είναι δηλαδή αρκετά καλής ποιότητας, δεν είναι αυτά τα κλασικά που γεμίζουν γρομπαλάκια, τα Primark, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αυτό λοιπόν, παιδιά, είχε αρχική τιμή 24 και εγώ το πήρα 5 pound, γιατί το σκέφτηκα με έτσι ένα ωραίο πουκαμισάκι λευκό από μέσα, να βάλεις και από πάνω αυτό το γυλακάκι, νομίζω ότι θα δείχνει πάρα πολύ ωραίο, οπότε το πήρα. Πήρα αυτό εδώ το πλεκτό,
γκρι πλεκτό, ένα απλό πλεκτό, δεν είναι δηλαδή κάτι το ιδιαίτερο. Το πήρα μόνο και μόνο επειδή είχε 3 από 17, είχε 3 pound. Οπότε το πήρα, λέω εντάξει. Το ίδιο έγινε και με αυτό. Γενικότερα αυτό το πλεκτό το έχω σε αρκετά χρώματα. Το πήρα και σε κόκκινο γιατί είχε 3 pound και αυτό. Και σκέφτηκα ότι τα Χριστούγεννα θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε και αυτό, παιδιά, από 17 και αυτό το πήρα στα 3 pound. Και τώρα θα σας δείξω την αγορά του αιώνα. Γιατί εγώ με το που το είδα αυτό ξετρελάθηκα και λέω ακόμα και μισή τιμή να έχει, ας πούμε, θα το πάρω και full τιμή να έχει θα το έπαιρνα. Δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι fleece, έχει το φερμουάρ του, ήταν ένα τελευταίο κομμάτι στο medium, το νούμερό μου μια χαρά, το πήρα. Βλέπω το ταμπελάκι του, λέω εντάξει, μισή τιμή μπορεί να έχει, ας πούμε, από 14 να κατέβει 7. Παιδιά, ξέρετε πόσο το πήρα? Το πήρα 1 pound. Το σκάναρε κοπέλα στο ταμείο 1 pound, τίποτα, οπότε το πήρα κατευθείαν, μου άρεσε πάρα πολύ. Πιστεύω και με κολάν από μέσα θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και τώρα πάμε στα full price που πήρα. Πήρα ένα μαύρο, ένα καφέ, είναι τύπου κολάν, αλλά είναι ανοιχτό, είναι ίσιο κάτω. Βασικά νομίζω πες να είναι και καμπάνα, δεν το έχω δοκιμάσει. Είναι αυτό εδώ, μου άρεσε πάρα πολύ. Στα 8 pound. Πήρα ένα jean παντελόνι, το οποίο το έχω πάρει και σε μαύρο χρώμα και μου άρεσε πάρα πολύ έτσι όπως έστρωνε, οπότε το πήρα και σε jean, στα 16 pound, είναι ίσιο, αυτό εδώ, το πήρα και στο μπλε του λοιπόν. Και τέλος για εμένα πήρα ένα μαύρο παντελόνι με τη ρίγα αυτή στο πλάι. Δεν το έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω πώς τρώνει, αλλά μου άρεσε έτσι πολύ σαν ιδέα. Στα 14 pound, νομίζω θα είναι πολύ ωραίο και με ας πούμε πλεκτά πουλοβεράκια που φοράω εγώ full το χειμώνα. Η φίλη μου γεννάει τον άλλο μήνα και θέλω να φτιάξω ένα ας πούμε καλάθι για το μωρό και ένα για τη φίλη μου. Για το baby shower που θα κάνει σε λίγες μέρες, οπότε πήρα κάποια πράγματα για τη φίλη μου και κάποια πράγματα για το μωρό που θα σας τα δείξω τώρα. Γενικότερα, να σας πω την αλήθεια, πήρα περισσότερα για τη φίλη μου και αυτό γιατί τείνουμε να ξεχνάμε λίγο τις μανούλες που γεννάνε. Πιο πολύ ας πούμε παίρνουμε για το μωρό, αλλά εγώ πήρα πιο πολλά για τη φίλη μου γιατί ξέρω ότι το πρώτο διάστημα αφού γεννήσεις είναι λίγο... Θα σας δείξω τι έχω πάρει. Αρκετά τις πήρα γιατί σκεφτόμουν να τις βάλω στο καλαθάκι της έτσι πράγματα που χρειάζεται μες στο σπίτι. Ας πούμε πιτζαμούλες, παντόφλες, καλτσούλες, να τις βάλω έτσι λίγο skincare, να τις βάλω. Τις πήρα μια ωραία κούπα, θα σας δείξω. Λοιπόν, πήρα αυτήν εδώ το ζευγάρι τις πιτζάμες. Είναι κλασικές με τα κουμπάκια, απλώς μου άρεσε πάρα πολύ το χρώμα. Τις πήρα αυτές εδώ τις καλτσούλες, τις μαλακές, τις cozy socks όπως σας λένε εδώ. Και για το μωρό πήρα αυτό εδώ, που είναι ξέρετε έτσι το νάνι που το κρατάνε για να κοιμούνται. Και τώρα κάπως έτσι τελειώσαμε από Primark και περνάμε σε TK Maxx. Αρχικά πήρα στο μικρό μου αυτό εδώ το σετάκι, το οποίο ξετρελάθηκα. Έχει και σκούφο, κοντομάνικο και το κάργο αυτό, έτσι το πιο αλήτικο πατελονάκι. Αυτά εδώ, όλο το σετάκι είχε στα 14,99, οπότε του πήρα αυτό. Και μετά πήρα στο μωρό αυτό εδώ το σετάκι, στο μωρό της φίλης μου, το οποίο έχει μέσα καπελάκι, έχει το τοπάκι του και έχει και το παντελονάκι του. Του πήρα αυτό εδώ το μπουρνουζάκι στο μωρό, πόσο τέλειο, μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε του πήρα αυτό. Και τέλος έχω αρκετά προϊόντα περιποίησης εδώ για τη φίλη μου και για το μωρό. Για το μωρό πήρα αυτά εδώ τα σετάκια για να το βάλω μέσα στο καλαθάκι του, γιατί αυτά χρησιμοποιούσα και εγώ στον Ανδρέα μου και η μυρωδιά μου θύμισε πάρα πολύ του Ανδρέα όταν ήταν μωρό. Για τη φίλη μου πήρα αυτήν εδώ την κρέμα σώματος για να τις βάλω μέσα στο δικό της καλαθάκι. Της πήρα αυτά εδώ που είναι καλτσούλες που κάνουν στα πόδια, κάνεις μάσκα στα πόδια τέλος πάντων, οπότε τις πήρα αυτές. Της πήρα αυτό εδώ το αφρόλουτρο, γενικότερα πεθαίνω με τα αρώματα αυτής της εταιρείας και πήρα και για εμάς σε διαφορετική μυρωδιά αυτό. Πήρα έτσι μερικά σοκολατάκια έτσι για να τα πετάξω μέσα στο καλαθάκι της. Της πήρα μασκούλες
Θα βάλω βέβαια, έχω και δικές μου αρκετές πάνω, οπότε θα βάλω και άλλες. Προσώπου και για κάτω από τα μάτια. Βιταμίνες, απαραίτητες. Της πήρα αυτήν εδώ, τη φθινοπορεινή κούπα, που μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί περιμένει να γεννήσει τέλος Σεπτέμβριο, οπότε φανταστικά ότι θα είναι full φθινοπορό τότε. Οπότε της πήρα αυτήν και έχω σκοπό να πάω και σε ένα άλλο μαγαζί να της πάρω κάποιο τσάι, κάπως έτσι δηλαδή έχω σκοπό να φτιάξω τα μπασκετάκια τους. Θα σας κάνω βέβαια και βίντεο να σας δείξω αν θέλετε, να σας δώσω και ιδέες. Και παιδιά, σχεδόν τελειώσαμε. Έχει μείνει μόνο αυτή εδώ η αγορά που δεν σας την έδειξα. Αυτήν την πήραμε από τα B&M's. Έχετε τώρα η λέξη πώς λέγεται. Που πετάει φως πάνω στο σπίτι. Θα το βάλουμε έξω. Και θα έχει έτσι αυτά τα σχέδια, θα φαίνονται πάνω στον τοίχο του σπιτιού μας έξω. Κολοκύθες, διάφορα έτσι τέτοια για να στολίσουμε για Halloween όταν έρθει η ώρα. Και πήραμε και αυτό εδώ το καλαθάκι στο μικρό μας, γιατί φέτος θα πάμε πρώτη φορά έξω για trick or treat. Αυτά ήταν όλα, αυτές ήταν όλες οι αγορές μου, είναι αρκετά πράγματα. Ελπίζω να σας άρεσαν και να μην σας κούρασε αυτό το τεράστιο βίντεο. Εγώ σας φιλώ και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!